αυτά τα βουνά από εκεί απέναντι βγαίνουμε Σίβα, έτσι δεν είναι? Είναι από εδώ δεξιά Θήβα, ναι, μέσα, παλιά εθνική. Καλημέρα. Χάμος να γίνει. Η ατάκα του τύπου χάμος γίνεται. Όχι, λέει, για το αρνί, για το αρνί. Α, δεν είναι, σε πέρασαν και για νύφη. Τυχερούλα. Με τώρα δεν βλέπουν να έχετε φέρει. Τι πας? Τώρα δεν βλέπουν να έχετε φέρει.